210. Με θέλει συμφωνεί. Ναι, κυρία Άννα, είναι σωστό. Ανοίγει τον υπολογιστή της και μπαίνει στο chat. Τότε μπαίνει στο δωμάτιό της η Χρυσάνθη. Η παραπλανημένη Μαριάννα την αγνοεί, καθώς είναι εθισμένη στη συνομιλία της. Μαριάννα! Τι ήρθες? Εσύ είσαι, συγγνώμη, sorry. Ναι, έφερα τα πράγματά σου. Πάλι μηνύματα στέλνεις. Ναι. Όλη η τάξη σε περιμένει για να πάμε μια βόλτα. Το είχαμε κανονίσει, δεν θυμάσαι? Με τίποτα. Μιλάμε με ένα κορίτσι το οποίο θα βγω, το γνώρισα στο διαδίκτυο. Τι? Δεν παρακολουθούσες το μάθημα με την κυρία Άννα. Δεν πρέπει να μιλάς με ξένους. Ναι, εντάξει, δεν πρέπει. Ναι, φύγε τώρα. Γεια. Να συναντήσει τη μυστηριώδη φίλη της. Όμως, μια έκπληξη την περιμένει. Εμένα δεν περίμενε. Romulus, Remus, Romulus.